Καλοκαίρι τώρα και οι ελληνικές ομάδες κοιτάνε μπροστά για τα πρώτα επίσημα παιχνίδια τους που θα είναι στην Ευρώπη και συγκεκριμένα στα προκριματικά από τις διοργανώσεις της UEFA. Champions League, Europa League και Conference League είναι εφικτό να έχουμε ελληνικές ομάδες και στις τρεις διοργανώσεις αν όλα πάνε καλά. Ο Ολυμπιακός είναι ήδη εξασφαλισμένος να αγωνιστεί στο League Phase του Champions League μετά την κατάκτηση του ελληνικού πρωταθλήματος 2024-25, χωρίς φυσικά να παίξει προκριματικά όπως οι άλλες ομάδες. Στην κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση έχουμε άλλη μια ομάδα η οποία θα προσπαθήσει να αγωνιστεί και αυτή είναι ο Παναθηναϊκός. Οι πράσινοι τερμάτισαν στη δεύτερη θέση στο ελληνικό πρωτάθλημα με συνολικά 59 βαθμούς και αυτό τους έδωσε ένα εισιτήριο για το δεύτερο προκριματικό γύρο του Champions League. Κατεβαίνοντας δυναμικότητα στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, πηγαίνουμε στο Europa League όπου εκεί θα παλέψει για να αγωνιστεί ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ τερμάτισε στην τρίτη θέση στο πρωτάθλημα και είναι στον τρίτο προκριματικό γύρο του Europa League. Τελευταίο βήμα κάτω στην τρίτη ευρωπαϊκή διοργάνωση είναι το Conference League. Εκεί έχουμε δύο ελληνικές ομάδες να διεκδικούν θέση στο League Phase και αυτή είναι ο Άρης και η ΑΕΚ. Η ΑΕΚ έχοντας κάνει μια πολύ κακή εμφάνιση στα playoffs και τερματίζοντας τέταρτη χωρίς να κάνει καμία νίκη, έχει κερδίσει τον δεύτερο προκριματικό γύρο του Conference League. Ο Άρης από την άλλη τερμάτισε πρώτο στα playoffs για το Conference League ενάντια στον Αστέρα Τρίπολης, Ατρόμητο και Όφη. Θα έχει και αυτό ένα εισιτήριο για το δεύτερο προκριματικό γύρο του Conference League. 5 ομάδες στην Ευρώπη, με μία από αυτήν να είναι σίγουρα με συμμετοχή και οι 4 από αυτές να έχουν την ευκαιρία. Με ποιες όμως ομάδες θα παίξουν στα προκριματικά? Έχουμε από τώρα αρκετές πληροφορίες και κάποια σίγουρα γεγονότα για τους αντιπάλους των ελληνικών ομάδων, οπότε πάμε να τους δούμε ξεκινώντας από το Conference League και καταλήγοντας στο Champions League. Ο Άρης είχε τις δυσκολίες του τα τελευταία χρόνια όσο αφορά την Ευρώπη, με δυσάρεστες εμπειρίες και πολλά χρόνια που έχει να συμμετάσχει σε διοργάνωση της UEFA. Συγκεκριμένα τη χρονιά 2010 με 2011 ήταν η τελευταία φορά που έπαιξε στην Ευρώπη στο Europa League και έφτασε μέχρι τους 32, χάνοντας από τη Manchester City. Φέτος θα είναι στα προκριματικά του Conference League τον δεύτερο γύρο και ο αντίπαλος του θα είναι η Αράζ από το Αζερμπαϊτζάν. Φαβορεί ο Άρης, πιστεύω πλέον πρέπει να πάρει σοβαρά την ευκαιρία αυτή και να περάσει το πρώτο εμπόδιο με στόχο να φτάσει στο League Phase. Η ΑΕΚ είναι η άλλη ομάδα στην ίδια διοργάνωση. Οι δικέφαλοι έχουν να αντιμετωπίσουν στο δεύτερο προκριματικό γύρο τον νικητή του ζευγαριού Λεύσκι Σόφιας ή Χάποελ Μπιρ Σεβά. Η Λεύσκι Σόφιας ήταν η δεύτερη καλύτερη ομάδα της Βουλγαρίας πέρσι και η Χάποελ επίσης ήταν η δεύτερη καλύτερη ομάδα από το πρωτάθλημα του Ισραήλ. Η ΑΕΚ είναι φυσικά φαβορή και πιστεύω πως μπορεί να περάσει στην επόμενη φάση σε ρεαλιστικό σενάριο. Europa League τώρα έχουμε την ομάδα από τη Θεσσαλονίκη. Ο ΠΑΟΚ είναι από τους ισχυρούς στον μπράκετ των προκριματικών του Europa League και δεν είναι ακόμα σίγουρο με τον ποιον θα παίξει. Υπάρχουν πολλές ομάδες που ενδεχομένως μία από αυτή θα αντιμετωπίσει ο ΠΑΟΚ. Wolfsburg, Fredrikstad ή το ζευγάρι που περιλαμβάνει Λουγκάνο, Σέριφ, Σερβέτ ή Μπραν. Η κλήρωση θα γίνει στις 21 Ιουλίου και εκεί θα ξέρουμε τον αντίπαλο του ΠΑΟΚ. Η αναμέτρηση θα γίνει στις 7 Αυγούστου. Champions League τώρα και έχουμε τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός βρίσκεται στο δεύτερο προκριματικό γύρο και για να συμμετέχει στο League Phase θα χρειαστεί να περάσει από 3 διαφορετικές ομάδες. Δύσκολο, αλλά ποτέ αδύνατο. Ο αντίπαλος του τριφυλιού είναι μια γνώριμη ομάδα και είναι οι Rangers. Οι Rangers είναι μια σκοτσέζικη ομάδα η οποία τερμάτισε στη δεύτερη θέση στο πρωτάθλημά της πίσω από τη Celtic και φιλοδοξεί διαρκώς μια θέση στο Champions League. Σε καμιά περίπτωση εύκολη κλήρωση, αλλά ο Παναθηναϊκός, αν και δεν είναι φαβορή, πιστεύω ότι με μια σοβαρότητα θα καταφέρει να περάσει. Οι Rangers έχει δύσκολη έδρα, αλλά τα τελευταία χρόνια δεν είχε ποτέ ομάδα που να εντυπωσίασε. Για έξτρα αναφορά στον Παναθηναϊκό και όσους δεν ξέρουν, άμα περάσει την Rangers, πηγαίνει στο τρίτο προκριματικό γύρο που θα έχει άλλη μια ομάδα να αντιμετωπίσει και αν περάσει, εκεί πάει στα playoffs. Εκεί θα είναι η τελευταία διπλή αναμέτρηση που θα έχει ο Παναθηναϊκός και μετά θα παρευρεθεί στο Champions League στο League Phase. Τέλος, πριν πάμε στους πρωταθλητές Ελλάδος 2024-25, εγώ θα σας πω όλους να κάνετε ένα subscribe να φτάσουμε τους 100.000 subscribers. Δεν είμαστε και πολύ κοντά, ομολογώ, αλλά δεν πειράζει, μπορούμε. Πάμε στη συνέχεια του βίντεο. Ο Ολυμπιακός είναι ήδη στο Champions League μετά από αρκετά χρόνια που το 2020 είχε παίξει τότε στους ομίλους, αλλά δεν κατάφερε να περάσει στην επόμενη φάση. Κορυφαία διοργάνωση και μεγάλες ομάδες που θα έχει να αντιμετωπίσει ο Ολυμπιακός, άρα δύσκολα και τα σενάρια μεγάλης πορείας του εκεί. Βέβαια, αν ο Ολυμπιακός με τον Μεντιλίμπαρ δυναμώσει το ρόστερ του και δείξει πάθος, πιστεύω ότι μπορεί να μπει στους πρώτους 24 και να συνεχίσει τη διοργάνωση. Για την ιστορία, οι 29 ομάδες που θα είναι στο Champions League και μπορεί να παίξει κόντρα ο Ολυμπιακός είναι οι εξής: Άγιαξ, Arsenal, Αταλάντα, Ατλέτικο Μπιλμπάο, Ατλέτικο Μαδρίτης, Μπαρτσελώνα, Leverkusen, Bayern, Dortmund, Chelsea, Eintracht, Galatasaray, Inter, Juventus, Liverpool City, Marseille, Monaco, Napoli, Newcastle, Paris Saint-Germain, Eindhoven, Real Madrid, Slavia Praga, Sporting, Tottenham, Union Saint-Gilloise και τέλος Villarreal. Σκεφτείτε πόσο μεγάλες ομάδες έχει και μπορεί να παίξει ο Ολυμπιακός μαζί του. Κακό για να πάρει αποτέλεσμα, αλλά καλό για το show και την εμπειρία του Ολυμπιακού να ξαναπέζει μετά από χρόνια με γίγαντες του ποδοσφαίρου. Όπως και να έχει, είναι μια χρονιά που πιστεύω όλοι ανυπομονούμε να δούμε ποδοσφαιρικά και ελπίζουμε στο τέλος της ημέρας όλες οι ελληνικές ομάδες να τα πάνε καλά. Ποια ελληνική ομάδα πιστεύεις ότι θα κάνει καλύτερη πορεία στην Ευρώπη? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like. Να έχετε μια υπέροχη μέρα.